Πόσο μου αρέσουν τα σακίδια, δεν λέγεται. Ένα νέο βίντεο στη Handybrand σε αυτό το μεγαλοκάναλο ξεκινάει. Καταρχήν, ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα τα comment, τα σχόλια, τα μηνύματα, τις φωτογραφίες, για όλες αυτές τις δημιουργίες που έχετε φτιάξει ανά τα χρόνια που έχουμε αυτό το μεγαλοκάναλο, ξέρετε εσείς. Λοιπόν, σήμερα φρέσκο, ζεστό, από το φούρνο, από το εργαστήριο της Handybrand, αυτό με τα δέρματα, το ελληνικό που δουλεύουν εδώ τα παιδιά μας, που σχεδιάζουμε μαζί, που τα κάνουμε όλα εδώ με τα χεράκια μας. Μία τσαντάρα και ένα νέο καπάκι που είναι ο νέος μου έρωτας. Αγαπώ πολύ αυτές τις γραμμές, τις τετράγωνες, τις λιτές, τις όμορφες, πάντα φυσικά με αυτά τα στοιχεία που προσθέτει η Handybrand, τις λεπτομέρειες που λέμε που κάνουν τη διαφορά. Εδώ φυσικά θα δούμε ένα σακίδιο πλάτης που στην ουσία εύκολα το κάνεις και τσαντάκι ώμου. Δηλαδή, εμείς έχουμε πίσω τα πλάτης, αλλά αν θέλετε ακριβώς το ίδιο ύψος, ακριβώς τις ίδιες αξίσεις, ακριβώς την ίδια πλέξη, θα μπορούσα να προσθέσει ένα χεράκι ώμου και έτσι θα βρείτε και τα kit υλικών στα link που σας έχω βάλει από κάτω. Θα δούμε μαζί λοιπόν μια όμορφη πλέξη και τα ανοίγματα που θα κάνουμε με το συγκεκριμένο πάτο και λέω να μην χάνουμε χρόνο, πάμε να δούμε μαζί βήμα-βήμα τι ομορφιές θα φτιάξουμε σήμερα. Και πάμε μαζί να δούμε τι υλικά θα χρειαστούμε για αυτή τη τσαντάρα. Τσαντάρα! Από τις πιο ωραίες, φρέσκα, όμορφα από το εργαστήριο. Λοιπόν, καπάκι όμορφο, με στριφταράκι, δυνατό, ωραίο, με ποδαράκια, με ωραία εδώ, με χεράκι λαβί, με ωραία ζωνάκια, που στην ουσία τα έχουμε βάλει έτσι για ομορφιά, μην νομίζετε. Θα χρειαστούμε τον πάτο των 23x10, ναι, και θα γίνουν ανοίγματα. Ένα λουράκι πλάτης, βελονάκι εργονομικό της Handybrand νούμερο 3,5 και νούμερο 4. Θα χρειαστούμε ποδαράκια. Ναι, σε αυτή την τσάντα μου αρέσει πολύ να βάλω τα ποδαράκια, τα διπλοπόδαρα, τα όμορφα που ταιριάζουν ωραία στην τσάντα. Θα τα αφήσω εδώ, φυσικά μια ωραία φόδρα που διάλεξα έτσι μια με αστερίες, γαλάζια, όμορφα, να ταιριάζει με αυτό το γκρι, το vintage που έχουμε βγάλει. Λίγο καμβά. Φυσικά νήμα, παιδιά, δεν θα πλέξουμε. Κάπρι, το πολύχρωμο. Αυτή την τσάντα τη φαντάστηκα με πολύχρωμο νήμα κάπρι. Το κάπρι έχει φτάσει αισίως στα 60-65 χρώματα. Μπείτε στα link και δείτε τα μονόχρωμα, τώρα πια και σε διχρωμίες. Όπως και εδώ είναι διχρωμία, όπως και αυτό που θα πλέξω είναι το νούμερο το 902, πανέμορφο γκρι πολύχρωμο. Όπως και τα χρώματα εδώ, ανήκουν στα πολύχρωμα του κάπρι, αν δείτε σε μαγεύουν και πλεγμένα είναι ακόμα καλύτερα. Όλα τα ραπτικά μας, σίγουρα μάρκερ, θέλω να έχετε αρκετά μάρκερ σε αυτή τη τσάντα που θα σας βοηθήσουν για να κάνουμε κάποιες μικρές ομορφιές και μικρά μυστικά για την τσάντα μας. Φυσικά τη βελόνα που χρησιμοποιούμε για να ενώσουμε συνήθως τα δερμάτινα, που είναι η βελόνα μπετονιά όπως ονομάζουμε, που έχει πίσω αυτό το θυλάκι. Λοιπόν, τα αφήνω όλα στην άκρη και επανέρχομαι για να ξεκινήσουμε. Εμείς εδώ θα πλέξουμε και απ' έξω θα κάνουν έργα, να το ξέρετε κι αυτό. Λοιπόν, πάμε. Ανοίγω το όμορφο, το φανταστικό το κάπρι το δίχρωμο, την ομορφιά αυτή που δεν υπάρχει άλλο στον κόσμο. Αυτά λέω και στο τζοπάνι μου και κάθεται και με κοιτάει σαν χαζός. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με το 3,5 εργονομικό της Handybrand. Γενικά σας συστήνω εργονομικά βελονάκια. Είναι αλλιώς την τσάντα, είναι αλλιώς η ποιότητα της πλέξης σας, είναι αλλιώς το σφίξιμο στο χέρι σας. Το χέρι σας σίγουρα δεν θα έχετε πρόβλημα. Λοιπόν, σε αυτή την τσάντα λοιπόν θα ξεκινήσω πάλι με τα γαϊτανάκια όπως προτιμάω σε όλους τους πάτους. Δηλαδή, πάμε από τη μακριά πλευρά του πάτου. Μπαίνουμε μέσα. Μπαίνω στην επόμενη τρυπούλα και δημιουργώ γαϊτανάκια, θυλάκια για να μπορέσω μετά να δουλέψω πάνω σε αυτά ή και μέσα από τις τρυπούλες. Δεν ξέρεις τι θα κάνω παρακάτω, μπορεί να σου έχω μια έκπληξη. Για δες παρακάτω το βίντεο να δεις τι θα κάνω. Λοιπόν, ξεκινάμε με αυτόν τον τρόπο, πάμε περιμετρικά. Φτάνουμε πάλι από εδώ, κόβουμε το νήμα μας όπως πάντα. Σας έχω κάνει πολλά βίντεο αρχαρίων. Για να φτάσουμε, το στερεώνουμε για να φτάσουμε σε αυτό εδώ το σημείο. Έχω στερεώσει τα νήματά μου, έχω κάνει το ψευτοθυλάκι το τελευταίο και πάμε να δούμε τα ανοίγματα αυτής της τσάντας. Καλέ, σας είπα διαστάσεις της τσάντας. Τις είπα, δεν θυμάμαι. Τις έχω πει. Είπα ότι είναι 27 επί 25 ύψος. Είπα ότι το καπάκι είναι 25. Αρχίζω και τα χάνω. Λοιπόν, πάμε λοιπόν. Πρώτη σειρά ανοιγμάτων για αυτή την τέλεια τσάντα.
Λοιπόν, θα συνεχίσω να πλέκω με το βελονάκι νούμερο 3,5 γιατί θα δουλέψω μέσα στις τρυπούλες για αυτή την πρώτη σειρά. Ναι κι όμως. Λοιπόν, μπαίνω στην τρυπούλα και εδώ θα κάνω 2 άριχτα, ναι, σε κάθε τρυπούλα και θυλάκι να το πούμε, ας το πούμε έτσι. Πιάνω μαζί και τη μία γραμμούλα από το γαϊτανάκι μου, εδώ, μπαίνω μια δεύτερη φορά, έτσι, απαλά, εδώ μπορεί λιγάκι να δυσκολευτείτε γιατί στην ουσία μπαίνετε 2 φορές σε κάθε τρυπούλα. Αλλά το βελονάκι, το 3,5 της Honey Brand θα σας βγάλει άσπρο πρόσωπο, να το ξέρετε κι αυτό. Άμα το αγαπάς θα σας αγαπήσει κι αυτό. Εδώ. Και στη γωνία μας θα βάλουμε 3. Όπως τα βλέπετε 3 φορές, 3 άριχτα λοιπόν στην ουσία. 1, 2, 3. Στην επόμενη τρυπούλα που δεν είναι γωνία θα βάλουμε πάλι 2 άριχτα και θα συνεχίσω με αυτόν τον τρόπο 2 άριχτα σε κάθε τρυπούλα και σε κάθε γωνία, την τρυπούλα που είναι στη γωνία θα βάλουμε 3 άριχτα. Λοιπόν, τελειώσαμε και την πρώτη σειρά ανοιγμάτων. Πάμε τώρα να κλείσουμε τη σειρά αυτή και να πάμε στη δεύτερη σειρά ανοιγμάτων. Θα μπούμε εδώ στο πρώτο θυλάκι. Εγώ λέω να αλλάξω από τώρα βελονάκι, γιατί ούτως ή άλλως στην επόμενη σειρά θα το κάνω με το βελονάκι νούμερο 4 από εδώ και πέρα. Γιατί θα δουλεύουμε μέσα στα θυλάκια. Λοιπόν, παίρνω το θυλάκι που είναι σε αναμονή. Μπαίνω στο πρώτο θυλάκι εδώ, παίρνω. Κλείνω με βουβό, σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και σε αυτή τη σειρά δουλεύουμε πάλι ένα άριχτο μέσα στο θυλάκι που κάναμε το βουβό και ένα άριχτο γενικά σε κάθε θυλάκι μέχρι να φτάσουμε σε κάθε γωνία που στις γωνίες θα γίνουν και οι αυξήσεις μας. Για να μας βγει το όμορφο αυτό τετραγωνισμένο σακίδιο. Λοιπόν, η γωνία, αν δείτε, εγώ χρειάζομαι τα 3 της γωνίας. 1, 2, 3. Θα κοιτάξετε που είναι η μητούλα σας. Άρα, εγώ πρέπει να δουλέψω με αυξήσεις 1, 2, 3. Και εκεί θα βάλουμε και από 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι της γωνίας. Σε αυτά τα 3 δηλαδή. Ένα άριχτο στο πρώτο θυλάκι, δεύτερο άριχτο στο πρώτο θυλάκι. Πάμε στο δεύτερο θυλάκι της γωνίας και βάζουμε πάλι 2 άριχτα. Και στο τρίτο θυλάκι της γωνίας πάλι 2 άριχτα. Και έτσι έχω ολοκληρώσει τις αυξήσεις στη μία γωνία από τις 4. Συνεχίζω με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι, στις μακριές πλευρές, μέχρι να φτάσω στην επόμενη γωνία μου πάλι. Θα συνεχίσω εγώ να το κάνω αυτό, εσείς θα μου επαναλάβετε σε κάθε γωνία, στα 3 της γωνίας, 2 άριχτα, 2 άριχτα, 2 άριχτα και με αυτόν τον τρόπο θα έχουμε κάνει και τη δεύτερη σειρά ανοιγμάτων και θα έχουμε ολοκληρώσει και τις αυξήσεις μας. Πάμε να το κάνω εγώ και να συνεχίσουμε. Λοιπόν, κάναμε και τη δεύτερη σειρά ανοιγμάτων και ήρθε η ώρα να δούμε αυτή την πλέξη. Το ξέρετε ότι αυτή η ομορφιά που φαίνεται λες και είναι κάτι ιδιαίτερο και δύσκολο, είναι μόνο άριχτα. Ξέρετε πόσο μαγικό κομμάτι είναι η πλέξη άριχτο? Πάμε να το δούμε μαζί και θα το πείτε κι εσείς αυτό. Λοιπόν, κλείνουμε κάθε σειρά όπως έχουμε πει σε αυτή την πλέξη και σε αυτή την τσάντα. Που σημαίνει, θα πάω στο πρώτο εδώ θυλάκι, θα πάρω νήμα και θα κλείσω με ένα βουβό. Θα σηκώσω ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Κανονικά εγώ αυτή τη στιγμή θα πρέπει να κάνω το πρώτο μου άριχτο μέσα στο ίδιο θυλάκι που έκανα το βουβό. Όμως θα το αφήσω άπλεκο και θα πάω στο διπλανό θυλάκι εδώ και όχι εδώ και θα κάνω ένα άριχτο. Θα γυρίσω πίσω στο άπλεκο θυλάκι, εδώ, πίσω θα πάω και θα ολοκληρώσω πάλι ένα άριχτο. Θα πάω στο θυλάκι που έχουμε μπροστά τώρα εδώ, αλλά πια αυτό το τρίτο θυλάκι, ας το πούμε, γιατί θα είναι τριάδες η πλέξη μας,
Θα δουλέψουμε μέσα στο νεύρο, όχι εδώ, εδώ, σε αυτό το νεύρο. Θα το επαναλάβουμε για να το δείτε. Εδώ. Πάμε τώρα. Αφήνουμε άπλεκο το επόμενο θυλάκι που έχουμε μπροστά μας, πάμε στο επόμενο, όχι εδώ, εδώ, αφήνουμε δηλαδή ένα άπλεκο και ολοκληρώνουμε ένα άριχτο. Γυρνάμε πίσω στο θυλάκι που δεν μπλέξαμε, εδώ, και ολοκληρώνουμε πάλι ένα άριχτο. Πάμε στο τρίτο θυλάκι εδώ μπροστά μας, αυτό που έχουμε μπροστά μας στην ουσία, για να μην σας μπερδεύω. Δεν δουλεύουμε μέσα στο θυλάκι, πάμε στο νεύρο που έχει, εδώ. Δείτε το λιγάκι, εδώ, μέσα στο νεύρο. Άπλεκο το επόμενο, πάμε στο μεθεπόμενο και κάνουμε ένα άριχτο. Γυρνάμε πίσω στο άπλεκο και κάνουμε ένα άριχτο. Πάμε στο μπροστινό μας θυλάκι, δεν δουλεύουμε εδώ, δουλεύουμε μέσα στο νεύρο και κάνουμε ένα άριχτο. Άπλεκο το επόμενο, πάω στο μεθεπόμενο, κάνω ένα άριχτο, γυρνάω πίσω, και εδώ μπροστά δουλεύω στο νεύρο. Θα έχετε στο μυαλό σας ότι δουλεύετε ανά 3 θυλάκια με τον τρόπο που σας δείχνω τα άριχτα. Εδώ, γυρνάω πίσω, ένα άπλεκο, πάω στο επόμενο, γυρνάω πάλι πίσω, δουλεύω εδώ στο επόμενο θυλάκι που έχω μπροστά μου, προσέχετε αυτό είναι το πλεγμένο, πάω εδώ και δουλεύω μέσα στο νεύρο. Γυρνάω πίσω και κάνω το άριχτό μου. Πάω μπροστά και δουλεύω άριχτο μέσα στο νεύρο. Είναι πανεύκολη πλέξη. Θα τη συνεχίσω εγώ τη σειρά. Θα την ολοκληρώσω και πάμε να σας δείξω τις τσαχπινιές τι θα κάνουμε στην πάνω σειρά. Έτσι, να το δούμε και λίγο. Λοιπόν, και ολοκληρώσαμε την πρώτη σειρά της πλέξης. Πάμε να δούμε τι κάνουμε από εδώ και πέρα. Όπως έχουμε πει, θα κλείνουμε κάθε σειρά. Δεν θέλω να μου το ξεχνάτε αυτό. Άρα, θα πάμε στο πρώτο εδώ θυλάκι της σειράς, εδώ. Θα πάρουμε νήμα, θα κλείσουμε με βουβό. Θα σηκώσουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Πρέπει οπωσδήποτε αυτό. Δεν θα μπούμε σε αυτό το πρώτο θυλάκι να κάνουμε στο άριχτο, γιατί στην ουσία πηδάμε ένα, αν θυμάστε. Θα πάμε στο επόμενο, εδώ, που αν το δείτε είναι πάνω από τη γραμμούλα κιόλας. Θα δείτε τι ωραία που θα βγει η πλέξη. Ολοκληρώνουμε ένα άριχτο. Γυρνάμε πίσω εδώ στο θυλάκι που δεν το πλέξαμε πριν, εκεί που κάναμε το βουβό, γιατί στην αρχή της σειράς όλα αυτά. Και πάμε μετά στο επόμενο θυλάκι που μπαίνουμε πάλι στο νεύρο, εδώ. Τι κάνουμε στο επόμενο, αφήνουμε άπλεκο αυτό, πάμε εδώ που από κάτω θα έχετε πάντα αυτό το νι, γιατί θέλουμε ακριβώς το ίδιο να κάνουμε σε όλες τις σειρές για να μας βγει έτσι όμορφη, ρηγωτή η πλέξη μας. Αυτό θέλουμε να πετύχουμε αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, άριχτο, γυρνάμε πίσω σε αυτό που δεν μπλέξαμε. Εδώ, πάλι άριχτο. Πάμε τώρα στο μπροστινό θυλάκι που έχουμε, δεν μπαίνουμε εδώ, μπαίνουμε στο νεύρο και συνεχίζουμε και επαναλαμβάνουμε ακριβώς το ίδιο μέχρι 24 εκατοστά ύψος και όσες σειρές βγει στο χεράκι σας. Δεν σας λέω σειρές γιατί θα μπερδευτείτε. Λοιπόν, το άλλο που θέλω να προσέξετε, η πλέξη λίγο μαζεύει. Θα μου το πλέξετε με κάπρι. Τα ανοίγματα που σας έδειξα είναι με νήμα κάπρι. Άντε το πολύ να σας βγουν τα ίδια ανοίγματα με το νήμα μίντι. Αυτό που θέλω, αν πλέκετε πολύ σφιχτά, πάρτε μου 4,5 βελονάκι. Μπορεί να σας βγει λίγο καλύτερη η πλέξη. Δοκιμάστε το. Αν θελήσετε τώρα να την κάνετε πιο μεγάλη σε φάρδο στην τσάντα, δηλαδή πιο μεγάλο σε όγκο εδώ,
ό,τι και να δουλέψετε σε αυξήσεις και αυτά, θέλουμε η πλέξη να βγαίνει τριάδες. Δηλαδή θα πρέπει να προσθέσετε 3 διλάκια ακόμα και 3 διλάκια ακόμα, ανάλογα πόσο μεγαλύτερη θέλετε να την κάνετε. Λοιπόν, πού θα φτάσουμε τα 24 εκατοστά? Για πάμε να δούμε τι θα έχουμε κάνει εδώ. Για να δούμε τι έχουμε κάνει. Αυτό το ύψος θέλω να σας πω ότι είναι ιδανικό ακόμα και για αυτό το καπάκι, γιατί έχει τα ζωνάκια και το θέλουμε λίγο ψηλό, και για τσανταόμου και για σακίδιο. Εσείς αποφασίζετε. Είναι αυτές οι τύπου λίγο οι παλιές, πώς το λέγαμε, οι σάκες, οι vintage τσάντες που είχαν οι σχολικές, αλλά λίγο πιο μοντέρνα και πιο διζαϊνάτες. Λοιπόν, 24 εκατοστά, εδώ πάλι σε αυτή τη τσάντα έχουμε κόψει στον καμβά το καλαθάκι, θα το βγάλω να το δείτε και θα σας παραπέμψω να πάτε στο βίντεο με τους καμβάδες και τις σφόδρες που θα βρείτε κάτω στα link. Έχουμε πάρει δηλαδή τον καμβά, τον έχουμε σχεδιάσει πώς θα κοπεί σε φάρδος και ύψος. Έχουμε κάνει εδώ τα πλαϊνά του σε αυτό το σημείο και το τοποθετούμε μέσα. Στο βίντεο θα το δείτε αναλυτικά πώς το κάνουμε και αυτό το κομμάτι. Ο καμβάς φτάνει μέχρι επάνω στα 24 εκατοστά. Το βάλω εγώ μέσα ωραία να καθίσει. Και φυσικά για να τον ενώσουμε σε αυτή τη τσάντα, να τον γυρίσω λίγο ίσια, θα ξεκινήσουμε όπως είναι εδώ το νήμα μας και έχουμε τελειώσει την μπλέξη μας. Σε αυτό εδώ το σημείο. Θα κλείσουμε φυσικά τη σειρά μας με ένα βουβό. Θέλουμε, η επόμενη σειρά θα είναι με άριχτα, δεν ξέρω αν βοηθάει εδώ καλύτερα, που θα πιάνουμε μαζί, θα μπαίνουμε και στον καμβά και το νήμα μας και θα βγαίνουμε και θα κάνουμε μία σειρά με άριχτα. Μπαίνουμε σε κάθε θυλάκι, μπαίνουμε μέσα από την τρυπούλα του καμβά, ωραία. Κάθε θυλάκι, μπορεί σε μία τρυπούλα του καμβά να χρειαστεί να βάλετε τα 2 θυλάκια όπως μπαίνετε με άριχτα. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Θα το συνεχίσουμε με αυτόν τον τρόπο λοιπόν και να το στερεώσουμε όλο. Μόλις ολοκληρώσουμε και αυτή τη σειρά, δηλαδή θα πάμε γύρω, θα έχουμε πιάσει τον καμβά, θα φτάσουμε εδώ, θα κόψουμε το νήμα μας και θα το στερεώσουμε μέσα στον καμβά. Τι βήματα έχουν μείνει μετά? Έλα κορίτσια, είναι εύκολα. Θέλετε να σας το δείξω στο έτοιμο? Δείτε καταρχήν τι ωραίο που είναι το καπάκι. Όπως σας είπα, είναι στριφταράκι. Εδώ. Έχει τα ποδαράκια του. Έχει την ασφάλειά του. Θα το κάνω τώρα εγώ με τα νύχια. Κανονικά πρέπει να έχουμε ένα ωραίο πενσάκι. Όπως όλοι έχουμε, ξέρω ότι περισσότερο σας βοηθάνε οι αντρούλιδες σας. Το ίδιο μπορεί να κάνετε και τώρα αν δεν τα καταφέρνετε μόνοι σας. Ποδαράκια και ασφάλεια, που η ασφάλεια πάει από τη μέσα πλευρά και αυτό απ' έξω. Το βασικό όμως τώρα τι είναι? Πού θα ράψουμε το καπάκι στην ουσία? Γενικά όλα τα καπάκια στη Hadimbrand, τα περισσότερα μάλλον, τα ράβουμε στα 4 εκατοστά του πλεχτού στην πλάτη του. Δηλαδή, μετράμε, εκτός και αν δεν μας αρέσει για κάποιο λόγο και θέλουμε να το πάμε λίγο πιο κάτω. Λοιπόν, κάπου εδώ λοιπόν στα 4 εκατοστά, εδώ θα ράψουμε το καπάκι πάντα με τη βελόνα μπετονιά. Αν είχα κιόλας μία ωραία βελονίτσα να τη δείξω με τη βελόνα μπετονιά και με το ίδιο το νήμα που πλέκαμε μπαίνουμε στις τρυπούλες και το ράβουμε. Ξαναμπαίνουμε μια δεύτερη φορά, φτάνουμε εδώ και κάνουμε ένα ωραίο κόμπο το νήμα μας. Μόλις αυτό στερεωθεί, θα κλείσουμε το καπάκι για να δούμε πού ακριβώς πάει μπροστά το κούμπομά μας. Πάμε όμως να σας το δείξω εδώ, να αφήσω λιγάκι στην άκρη το γκρι μου, το ωραίο, και να το ανοίξω. Χρυσό, γιατί είναι γκρι είναι νίκελ. Ναι, και τα δύο θα τα βρείτε. Λοιπόν, ανοίγω. Έχει ραφτεί εδώ, όπως βλέπετε, μία φορά και άλλη μία. Έχει γυρίσει πίσω το καπάκι μας. Με τον καμβά του κάνουμε μια ωραία εδώ εσοχή προς τα μέσα για να τετραγωνίσει ακόμα καλύτερα. Εδώ. Έχω βάλει το κούμπομά μου εκεί που πέφτει το καπάκι μου, βλέπετε, και θα βάλετε σαν όριο το χεράκι λαβί να είναι ακριβώς επάνω και κάθετα με την εσοχή που δημιουργούμε. Αυτό εδώ θέλω να κάνετε, γιατί αν πάει λίγο πιο μπροστά ή λίγο πιο πίσω δεν θα κάθεται όμορφα. Εδώ δεν έχετε να κάνετε κάτι άλλο. Το επόμενο που μένει είναι να ράψουμε από τους μεταλλικούς κρίκους που έχει το λουράκι το ρυθμιζόμενο για την πλάτη.
με το ίδιο το νήμα, να το βάλετε μέσα όσο μπορείτε στο καπάκι και στο κάτω μέρος, εδώ τα μικρά του, τα καρέτα ημίκυκλα που έχει. Αυτά εδώ. Τα ποδαράκια θα τα βάλετε πριν βάλετε τη φόδρα. Τα ποδαράκια είναι πανεύκολα. Στην ουσία, τι κάνουμε? Τα διπλοπόδαρα, τα ποδαράκια για την τσάντα στην ουσία έχουν 2 ποδαράκια. Τα κλείνουμε όταν είναι να τα βάλουμε στην τσάντα. Θα πάρω τώρα αυτόν τον πάτο εγώ, εδώ, και στην ουσία θέλουμε και ένα σουβλί, ένα κατσαβίδι, κάτι, να έχω αυτό μπροστά μου, εδώ. Βλέπετε, ένα τέτοιο. Και αυτό υπάρχει στη Honey Brand, αλλά ό,τι έχετε μυτερό θέλει. Μετράτε ακριβώς την ίδια απόσταση εδώ και την ίδια απόσταση εδώ. Μαρκάρετε αν θέλετε, μπορεί να μαρκάρετε με κάτι. Και περνάμε και κάνουμε αυτό εδώ, τόσο απλά. Περνάμε μέσα με κλειστά τα ποδαράκια και στην ουσία τα ανοίγουμε με τα χέρια μας από μέσα, δεν θέλει τίποτα άλλο, ούτε ασφάλεια ούτε κάτι άλλο. Και βάζουμε άλλα 3 ποδαράκια. Το επόμενο βήμα, μία φόδρα, ωραία, όμορφη, αν θέλετε βάλτε τις και τσεπάκια, βάλτε τις ό,τι θέλετε. Πάλι σας παραπέμπω στο βίντεο που έχω για τις φόδρες και όλα αυτά. Και αν θελήσετε να μην βάλετε λουράκια πλάτισσα, να μου το βάλετε όμου, εδώ μπορείτε να καταλάβετε. Βάζουμε κρίκους μηχανισμού και κρεμάνε το χεράκι από εδώ. Γενικά είναι μία τσαντάρα από αυτές τις ωραίες, τις φθινοπορεινές, που θα χαρούμε να την κρατάμε σε ένα καινούριο χρώμα που έχουμε φέρει στα δερμάτινά μας, που είναι το Vintage Camel, για να ξέρετε. Και όπως σας είπα, είναι φρέσκο και κομμένο μόλις τώρα για αυτό το βίντεο. Λοιπόν, δείτε όλα τα link, δείτε όλες τις χρωματάρες που σας έχω φτιάξει στα kit. Και τι άλλο περιμένω από εσάς? Φυσικά φωτογραφία σας, φυσικά σχόλιο σας, φυσικά την τσαντάρα σας και τι άλλο θα μου κάνετε? Τι άλλο κουδουνάκι, για να τα λέμε κάθε δεύτερη Δευτέρα με ένα νέο, λαχταριστό, πανέμορφο βίντεο. Σας αγαπώ πολύ. Φιλάκια πολλά πολλά. Γεια σας.